Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Συνεχίζουμε με διαλέξεις. Θα καλέσω τον κύριο Μάρκο Μιχελάκη από το Ινστιτούτο Οφθαλμικής Φλεγμονής και Παθολογίας του Οφθαλμού στην Αθήνα. Μέμισο του Τρίφωνος. Και... Ωραία, είμαστε... εντάξει. Εγώ για το σκαλοπάτι είπα. Για το σκαλοπάτι είπα. Καλημέρα. Έτσι ως οικογενειακών πρωινό τέιον εδώ, είναι πολύ ωραία. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε, αλλά και ο Βασίλης και εγώ, και να μας καλούσατε, εδώ θα είμαστε. Λοιπόν, είπα να δούμε λίγο καθημερινά πράγματα. Δεν είναι των ειδικών η σημερινή παρουσίαση, δεν είναι διάλεξη. Θα ήθελα να μπορούσαμε να κάνουμε μια συζήτηση έτσι πιο διαδραστική. Είναι ένα ερώτημα το οποίο φαντάζομαι όλοι μας στην καθημερινή δουλειά μας, στην καθημερινή ζωή μας, όχι μόνο στη δουλειά μας, το κάνουμε και θα μπορούσαμε να πούμε αλλιώς πώς διαχειρίζεται κανείς την αποτυχία. Δεν είναι πάντα εύκολο να τη διαχειριστείς την αποτυχία και ο καθένας διαλέγει το δικό του τρόπο. Αλλά ας δούμε πώς ένας οφθαλμίατρος μπορεί να διαχειριστεί την αποτυχία της καθημερινότητας. Το πρώτο περιστατικό είναι μια νέα γυναίκα, 29 ετών. Από 2 χρόνια έχει έντονα συμπτώματα, φαγούρα, τσούξιμο, σκουπίδα στα μάτια. Το ιατρικό ιστορικό είναι οι μικρανίες, πολυκαιστικές οθήκες για τις οποίες παίρνει ιστρογόνα και απώλεια πολλών κιλών με δίαιτα τον τελευταίο καιρό. Πολλοί οφθαλμίατροι, πολλές διαγνώσεις, πολλές θεραπείες. Είδαμε και προηγουμένως μια εικόνα με τη σακούλα με τα κολλήρια, τη γνωστή, την κλασική. Η κορτιζόνη έκανε προσωρινή βελτίωση, οι ζεστές κομπρέσες μικρή ανακούφιση, το παιδικό σαμπουάν μη ανοχή, η μινοσυκλίνη ουδέμια βελτίωση και το tea tree oil ή το 4-terpene oil, το παράγωγό του, έκανε ερεθισμό και δεν το ανεχόταν να το χρησιμοποιήσει. Αυτή είναι η εικόνα όπου παρατηρεί κανείς μια ήπια υπερεμία και στα 2 μάτια, μια ήπια πρόσθια βλεφαρίτιδα, βλέπετε βγάζεις τη βλεφαρίδα, τη βλέπεις στο μικροσκόπιο μεγέθυνση και η κεφαλή της τρίχας είναι λίγο ερεθισμένη. Και μια ήπια οπίστια βλεφαρίτιδα. Κάνουμε και μια με υβογραφία, όπου βλέπει κανείς πραγματικά ότι υπάρχει βλέπει τους αδένες, στο ένα μάτι είναι όλοι γεμάτοι, μια χαρά, και στο άλλο είναι μια μικρή, 10-15%, μια ήπια οπίστια βλεφαρίτιδα. Η χρώση με Lissamine Green αρνητική. Το break-up time είναι 8 δευτερόλεπτα. Και το Schirmer test είναι 7 χιλιοστά. Και έχουμε δηλαδή εδώ μια ήπια βλεφαρίτιδα με έντονα συμπτώματα. Ό,τι χειρότερο μπορεί να σου τύχει. Εσείς τι θα προτείνατε να κάνετε σε αυτή τον ασθενή που λέει «Ήρθα γιατρέ μου γιατί είσαι η τελευταία μου ελπίδα. Έχω χρησιμοποιήσει τόσα κολλήρια, υποφέρω». Εσείς τι θα προτείνατε? Δοξικυκλίνη, υγιεινή των βλεφάρων, σταγόνες κορτιζόνης ή κάτι άλλο? Έχει πάρει. Βέβαια, δάκρυα είναι με ένα μπουκαλάκι, αιωνίως. Ναι, είναι, γι' αυτό λέμε. Τι.
θα μπορούσαν οι πολιτιστικές οθήκες να σχετίζονται με αυτή την ιστορία. Υπάρχουν πολλές θεωρίες γι' αυτό, ότι η πτώση των ανδρογόνων δημιουργεί προβλήματα βλεφαρίτιδας και ξηροφθαλμίας κτλ. Θα μπορούσε κανείς να παροτρύνει την ασθενή αυτή, πήγαινε και σε ένα γυναικολόγο. Θα ήταν δηλαδή μέσα στη σκέψη σας. Θα περνούσε από το μυαλό σας. Ναι, είναι αρκετές φορές συμβαίνει αυτό. Δηλαδή να έχουμε μια ασθενή η οποία, εγώ ρωτάω τους ασθενείς πάντα που έχουν προβλήματα αυτού του τύπου της ξηροφθαλμίας, έχετε πολιτιστικές οθήκες, σε ένα ποσοστό που είναι πάνω από το 50% έχουν πολιτιστικές οθήκες. Δεν έχω feedback να ξέρω τι συμβαίνει όταν διορθωθεί το πρόβλημα με τον κατάλληλο τρόπο. Δεν έχω. Δεν το ξέρω, δεν το έχω μελετήσει. Όμως, σε αυτή την περίπτωση, η μέτρηση αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να δούμε αν σχετίζεται. Άρα η μέτρηση των ανδρογόνων και των ιστρογόνων στη γυναίκα αυτή έχει σημασία για να ξέρουμε αν είναι μια αιτία. Οπότε να την κατευθύνουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Σταγόνες κορτιζόνης τα χρησιμοποιούσατε? Εγώ λέω, ναι, αυτό είναι το μόνο που την ανακοφίζει. Αλλά προσωρινό τους κόβει, ξανάρχεται. Θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κανείς σε μια γυναίκα 29 ετών ένα soft στεροειδές για μεγάλο χρονικό διάστημα? Όχι. Δεν είναι στην πρακτική σας. Δεν είναι στην πρακτική σας. Ούτε σε σένα είναι στην πρακτική. Δεν είναι... Ναι. Για αρκετό χρονικό διάστημα, μια επιφανειακή. Μπράβο. Αυτό είναι αυτά που λέμε τα soft. Είτε είναι υδροκορτιζόνη, είτε είναι το ηλιοτεπρεναδινόλη, είτε είναι φλουρομεθολόνη. Σε μια δόση συντήρησης. Μπράβο. Σε τι δοσολογία? Εξαρτάται. Ποια είναι η μία φορά κάθε 3 μέρες, κάθε 4 μέρες. Τόσο αργά. Ναι, στην αρχή το δοκιμάζω. Παρόλο που σε ένα ειδικό ιατρείο το να πεις πάρε κορτιζόνη για ένα διάστημα μεγάλο, δεν είναι το καλύτερο, διότι κορτιζόνη έχουν δώσει όλοι οι υπόλοιποι που έχουν έρθει. Είναι μια μέθοδος που είναι αποτελεσματική. Δηλαδή, σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά πρέπει να είναι μεγάλο το χρονικό διάστημα, δηλαδή μηνών, να δώσεις ένα ήπιο κορτικοστεροειδές σε μια δοσολογία που να είναι 2 με 3 φορές την ημέρα το μέγιστο. Αυτό με την πάροδο του χρόνου ενδέχεται, καθώς θα περάσει και από την ηλικία η ασθενής η συγκεκριμένη, να βελτιώσει τα πράγματα και να μην ξαναεμφανιστεί ποτέ. Η εμπειρία μου σε αυτό είναι θετική. Η άλλη λύση βεβαίως είναι η κυκλοσπορίνη, όπως ακούστηκε. Είναι μια καλή λύση και δίνει αποτελέσματα. Σε ένα υψηλό ποσοστό ασθενών βελτιώνονται με αυτού του είδους τα πράγματα. Τι είναι το πιο αποτελεσματικό? Η ενίσχυση, ναι. Μειώνοντας. Πολλές φορές η διακοπή όλων των κολληρίων είναι απαραίτητη πριν ξεκινήσει οποιαδήποτε αντιμετώπιση. Τα κόβεις όλα, διότι ενδεχομένως η χρήση κολληρίων, ακόμα και δακρύων, δημιουργεί συνεχώς παραπάνω προβλήματα. Δημιουργεί τοξικότητα.
Άρα λοιπόν αυτό είναι σωστό, κόβεις τα κολλήρια όλα και μετά προχωράς στο επόμενο βήμα. Αλλά το... Ναι, βεβαίως. Έχει πάρει δεκάδες, κουβάδες αντιβιωτικά. Ωραία. Και ίσως θα έκανα κάποιο σοκ, να φάνει κάποιους παράγοντες μικροβιακός ή λόγω της 29 χρονών. Ναι. Θα έχεις αυτό, δηλαδή αν έχεις ένα βακτήριο. Αν έχεις ένα βακτήριο, έχεις εικόνα βακτηριακής επευκήτητας. Δηλαδή, είτε στο μάτι είτε συστηματικά, δεν έχει σημασία. Πολλές φορές έχεις στο μάτι, δίνεις θεραπεία, αντιβιώσει, περνάει και ξαναγυρίζει γιατί υπάρχει κάπου εστία σταφυλόκοκκου ή στρεπτόκοκκου ή δεν ξέρω τι άλλο. Συνήθως είναι στη μύτη και συνήθως είναι στα αυτιά. Στο δέρμα γενικώς είναι. Αλλά αυτό έχει εικόνα, η οποία έχει εκκρίσεις, βασικότατα εκκρίσεις, και οι οποίες είναι ποιώδεις ή βλενοποιώδεις. Ξυπνάει το πρωί και είναι αυτή η κλασική, η παθογνωμονική εικόνα με τα κλειστά βλέφαρα, με την τζίμπλα, την κρούστα το πρωί. Αυτό σημαίνει βακτήριο. Και τα χλαμίδια είναι η κλασική εικόνα, αυτή τη λέγαμε παλιά, εξεγκλίστων, και είναι τα τεράστια θυλάκια. Αν δεν έχεις μεγάλα θυλάκια, η πιθανότητα να έχεις χλαμίδια είναι πολύ μικρή, εκτός και αν είναι στα πρώτα στάδια, οπότε τα θυλάκια είναι στο πάνω βλέφαρο και είναι λίγα. Και στο κάτω βλέφαρο λίγο, αλλά είναι λίγα. Αλλά είναι στα πρώτα στάδια. Τότε που απλώς μια ενόχληση έχω. Δεν είναι η χρόνια. Δεν είναι η χρόνια. Ούτως ή άλλως, εγώ δεν χρησιμοποιώ αντιβίωση. Δεν χρησιμοποιώ αντιβίωση. Αντιβίωση θα χρησιμοποιώ μόνο αποκλειστικά εάν έχω βακτήριο. Αλλιώς ποτέ. Χρησιμοποιώ καθαρή κορτιζόνη, όχι τα μικρά αντιβιωτικά. Δεν τα θέλω. Και δεν τα θέλω διότι κάνω αντοχές στα αντιβιωτικά. Είναι μια ιστορία την οποία δεν έχει λόγο να την έχω. Το πιο σημαντικό για μένα σε τέτοιες περιπτώσεις είναι η συζήτηση με τον ασθενή. Αυτοί οι ασθενείς υποφέρουν και δεν τους καταλαβαίνει κανένας. Μα δεν έχεις τίποτα. Το δεν έχεις τίποτα σε μια κοπέλα 29 ετών είναι πρόβλημα. Και αυτό, εάν το συζητήσεις, ναι, πραγματικά δεν υπάρχουν σοβαρά προβλήματα, αλλά σίγουρα εσύ υποφέρεις. Να κατανοήσεις το τι υποφέρεται. Φεύγουν οι ικανοποιημένοι και αρχίζουν να ξεχνούν το σύμπτωμά τους. Και αν πάρουν και ελάχιστη δόση κορτιζόνης, τότε τα πράγματα λύνονται. Στις άλλες περιπτώσεις, επειδή τα 7 mm σύρμερ είναι ύποπτο. Είναι ύποπτο. Σε αυτούς τους ασθενείς κάνεις και ένα παραπάνω έλεγχο, διότι τον χρειάζονται. Δηλαδή ψάχνεις να δεις αν έχουν αντισώματα για σύνδρομο Σιόγκραν, γιατί τους έχουν πει για ξεροφθαλμία. Τα κάνεις όλα αυτά για να τους καλύψεις από κάθε άποψη. Μάλιστα. Πάμε παρακάτω. Δοξικυκλίνη. Έχει πάρει, δεν έχει η δοξικυκλίνη, βάζει κανείς δοξικυκλίνη όταν υπάρχει μια έντονη οπίστια βλεφαρίτιδα, δυσλειτουργία των μεβομιανών αδένων. Έχει πάρει μινοσυκλίνη που είναι μάλιστα, σε αυτές τις περιπτώσεις. Πάμε στο... Ναι. Κάτι το προηγούμενο. Πες μου. Σε όλες τις χρόνιες φλεγμονές του στείλει μια ήπιο βλεφαρίτιδα, μια επισκληρίτιδα που έρχεται και ξανάρχεται. Εγώ θεωρώ ότι η κορτιζόνη ίσως δεν είναι ό,τι καλύτερο. Δηλαδή, καλά στην επισκληρίτιδα είναι και λάθος κατά τη γνώμη μου. Απολύτως. Τη δίνουμε full. Απολύτως. Μειώνει και το κύκλο και κάνει καινούργια επεισόδια. Αλλά και στη βλεφαρίτιδα, αν επιμείνει μια τέτοια κοπέλα που δεν είχε έντονη νοημοδιανίτιδα, στο ένα μάτι είχε πολύ λίγη. Τίποτα δεν έχει. Άρα επιμείνει μόνο με μέτρα υγιεινής. Καλό πλήσιμο, ξέρω κανένα αφρό, καλό πλήσιμο των βλεφαρίδων. Δεν έχει, πρώτον, αυτή η κοπέλα δεν έχει ούτε βλεφαρίτιδα,
ούτε ξηροφθαλμία σοβαρή, δεν έχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Έχει εικόνα η οποία την ίδια την ταλαιπωρεί. Ούτε καν στικτή δεν κάνει. Ούτε καν στικτή δεν κάνει. Απλώς η κορτιζόνη όμως σπάει το φαύλο κύκλο που λέγαμε και προηγουμένως. Προηγουμένως έγινε μια συμπυκνωμένη διάλεξη υποτύπων ανακοίνωσης που μας έβαλε στο κλίμα αυτό. Η φλεγμονία έχει ένα κύκλο, ο οποίος αν δεν το σπάσεις, ακόμα και ήπια, αν δεν το σπάσεις αυτό το φαύλο κύκλο, δεν πρόκειται να δεις ποτέ λύση. Με αυτή τη λογική και μόνο. Δηλαδή προτείνεις ήπια κορτιζόνη, η ήπια κορτιζόνη για 2 μήνες, 3 μήνες. Όχι πάρε 5 μέρες και κόψτη, διότι το πάρε 5 μέρες και κόψτη δεν κάνει τίποτα. Δεν ολοκληρώσετε η κυκλοσπορίνη. Η κυκλοσπορίνη είναι εξαιρετικά χρήσιμη. Εγώ τελευταία χρησιμοποιώ τα κρόλιμους περισσότερο σε σχέση με την κυκλοσπορίνη. Είναι πιο αποτελεσματικό και σε μικρότερες δόσεις, με λιγότερες ανεπιθύμητες ενέργειες και πιο καλά ανεκτό. Αλλά η κυκλοσπορίνη είναι εξαιρετικό φάρμακο. Και τώρα είναι ακριβό. Το Ικέρβις είναι... για ένα παράδοξο τρόπο, λόγο δεν είμαι ευχαριστημένος με το Ικέρβις. Δεν ξέρω γιατί. Δεν είμαι εγώ ευχαριστημένος με το Ικέρβις. Παρόλο που είναι παραπάνω δοσολογία σε σχέση με το Ρεστάσης, είναι διπλάσια, και παρόλο που έχει το κατιονικό αυτό, το οποίο υποτίθεται ότι μπαίνει μέσα καλύτερα, δεν είμαι τόσο ευχαριστημένος. Πόσο χρόνο κάνει η κυκλοσπορίνη για να δράσει? Θέλει 15 μέρες. 15 μέρες της θέλει, για να έχει την πλήρη της δράση. Αλλά η κυκλοσπορίνη είναι ένα φάρμακο που μπορεί να χρησιμοποιήσει κανείς, ιδίως στις ξηροφθαλμίες. Είναι ένα φάρμακο που εγώ το χρησιμοποιώ πολύ συχνά, όπως επίσης στις αλλεργικές επευκίτιδες. Λοιπόν, αυτή η κυρία, 48 ετών, ροδόχρονος από πολλά έτη, κολπική μαρμαριγή. Στο παρελθόν έχει πάρει ισορετινόιντ, αυτά τα που δίνουν για την ακμή συστηματικά. Έχει πάρει μετρονιδαζόλη τοπικά, δηλαδή τη ρομπάζ, και παίρνει και βαρφαρίν για την κολπική μαρμαριγή, ένα πώς το λένε, αντιπικτικό. Από έτους μόνιμη ερυθρότητα, ιδίως τη νύχτα. Φαγούρα, πόνο, αίσθηση ξένου σώματος, κολλήρια και αλυφές κορτιζόνης, πάλι προσωρινό αποτέλεσμα, και οπτική οξύδα 10-10, η πίεση φυσιολογική, και αυτή την εικόνα. Υπερεμία του βολβικού και βλεφαρικού επεφικότα με κάποια θυλάκια στο κάτω βλέφαρο. Δυσλειτουργία των μεβενών βένων μεγάλη, στάδιο 3, και τη βλέπετε εδώ, ότι είναι κλειστή οι περισσότεροι με υπομονιά δένες. Βγάζετε τη βλεφαρίδα και βλέπετε αυτή την εικόνα. Βλέπετε αυτό το πράγμα στην άκρη. Και έχει επίσης και τι άλλο, πολίωση και μαδάρωση. Δηλαδή έχει μια πολύ έντονη πρόστια βλεφαρίτιδα. Τι κάνουμε? Παίρνουμε μια λαβίδα, γυρίζουμε τη βλεφαρίδα γύρω-γύρω, τη γυρίζουμε και τι βλέπετε? Τι βλέπετε εδώ? Πηγαίνουμε τα παράσιτα όλα από μέσα. Τα βλέπετε? Και είναι και θύσανος. Είναι μπουκέτο. Το βλέπετε και στο μικροσκόπιο. Εγώ έχω μικροσκόπιο. Είναι χρήσιμο στα κοινά ιατρία να υπάρχει ένα μικροσκόπιο. Αν δείξετε στον ασθενή στο μικροσκόπιο το παράσιτο, θα πει, θα τρελαθεί και θα κάνει ό,τι θεραπεία του πείτε. Αλλιώς δεν θα κάνει τίποτα. Να το εδώ κιόλας, το βλέπετε. Το βλέπουν που κουνιέται κιόλας στο μικροσκόπιο, τρελαίνονται, παθαίνουν. Λοιπόν, πολλά δάκρυα, χαμηλό το BUT. Αυτή είναι η κυρία. Εσείς τι θα προτείνατε για την ασθενή? Ινβερμεκτίνη χάπια,
tea tree oil και δοξικυκλίνη ταμπλέτες, tea tree oil και αζιθρομικίνη, tea tree oil και μετρονιδαζόλη, κρέμα, ή tea tree oil και ιβερμεκτίνη, κρέμα. Όλα είναι παραδεκτά. Όλα είναι παραδεκτά. Δηλαδή όλα αυτά είναι αποτελεσματικά. Όλα. Υπάρχει κάποιος που λέει εγώ προτιμώ αυτό. Τον τελευταίο καιρό χρησιμοποιώ πάρα πολύ τα χάπια της ιβερμεκτίνης, το σκαμπάλ. Διότι με μία δοσολογία η οποία είναι ένα χάπι, 300 μιλιγκράμμ είναι, ανάλογα με τα κιλά είναι βέβαια αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει συνήθως ένα και μετά από μια εβδομάδα ή 10 μέρες άλλο ένα και μετά πιθανόν μια τρίτη δοσολογία, τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά. Όπως επίσης χρησιμοποιώ την κρέμα της ιβερμεκτίνης, τη σουλάνδρα, την οποία τη χρησιμοποιώ στο πρόσωπο όλο, εδώ απάνω στο βλέφαρο, όχι στα μάτια, ελαφρά πάνω στο βλέφαρο ή κάτω από το βλέφαρο, κρατάει κλειστό για να μην μένει μέσα και μετά από 5 λεπτά το καθαρίζει. Το βράδυ πριν να κοιμηθεί, μια φορά τη μέρα. Είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό. Εξαιρετικά αποτελεσματικό. Ένα χάπι μετά το δεύτερο, μετά από πόσο καιρό? Μετά από μια εβδομάδα ή 10 μέρες. Η αληφή για πόσο καιρό? Η αληφή εγώ τη χρησιμοποιώ για 1 μήνα. Μπορείς να το κάνεις και στο ιατρείο αυτό, αλλά να βάλεις πολύ αληφή στις βλεφαρίδες, παντού, όλα. Το κάνεις μια φορά κάθε εβδομάδα και είναι επίσης το ίδιο αποτελεσματικό. Θεματολογική δόση, Ναι, είναι 1%. 1%. Τσούζει, άμα μπει στο μάτι μέσα, τσούζει. Αυτό είναι θεματικό, πως οι δερματολόγοι δεν συνεργάζονται σε θεματολογική. Ναι, τώρα πλέον συνεργάζονται πολύ. Τώρα πλέον το μάθανε. Αυτή είναι η ασθενής, δέστε, αυτή είναι η ασθενή η οποία πήρε μετά από 1 μήνα θεραπεία. Είναι αυτή. Δεν ξανά πάθε ποτέ. Ναι, εντάξει, δίνουν δοξικυκλίνη. Δεν έχουν όλοι οι ασθενείς με ροδόχου νόσο, πώς το λένε, παράσιτα. Δεν έχουν όλοι. Έτσι, τώρα είναι παράξενο. Πολλοί λένε ότι το Demodex κάνει τη ροδόχρου και άλλοι λένε ότι η ροδόχρους αυξάνει τα παράσιτα στο μάτι γιατί έχουν υλικό και τρώνε τα παράσιτα. Πάνε μαζί, είναι πολύ συχνά, πάρα πολύ συχνά. Πώς λέγεται η κρέμα, το υπολοιπό? Σουλάνδρα. Και είναι εξαιρετικά αποτελεσματική. Έχουμε ακόμα λίγο. 54 ετών, η μητέρα έχει γλαύκομα, οπτική οξύτητα 10 δέκατα, πίεση 29 και 27, πάχος κερατοειδής 550-543, αυτό είναι το οπτικό νεύρο, τα οπτικά νεύρα, αυτό είναι το OCT, το RNFL, αυτά είναι τα οπτικά πεδία. Και ξεκινάτε αντιυπερτασική θεραπεία. Ένα β' αναστολέα και αναστολέα της καρβονικής ανυδράσης, ένα μεικτών κολληρίων. Έτσι ξεκινήσει. Έτσι. 29-27 η μητέρα έτσι, αυτό. Δεν ξέρω τι θα πει ο κύριος Παπαπάνος, αν αυτό είναι. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αυτό, προσέξτε, μετά από 1 μήνα είναι αυτή η εικόνα και η πίεση είναι 23-22. Και βάζουμε άλλο ένα αντιπερταστικό. Ένα αγωνιστή, α υποδοχεία. Και μετά από 1 μήνα η εικόνα είναι αυτή
Και η πίεση στα 19. Τη ρίξαμε. Η αλήθεια είναι τη ρίξαμε, αλλά η εικόνα είναι αυτή. Έχουμε λοιπόν μια τοξική κερατοεπευκήτητα. Εσείς τι θα προτείνατε στην ασθένεια αυτή? Προσθήκη αντιφλεγμονώδους, κορτιζόνη, κυκλοσπορίνη, τακρόλινους, ό,τι θέλετε. Χειρουργική αντιμετώπιση, SLT, διακοπή των φαρμάκων και παρακολούθηση. Τι? Εδώ είναι, θα μας πει. Τι θα κάνεις εσύ? Αν δίναμε θεραπεία, εντάξει, θα ακολουθούσαμε άλλο αλγόριθμο φαρμακευτικό. Δεν θα ακολουθούσαμε. Αν όμως... Γιατί, ποιο άλλο αλγόριθμο θα ακολουθούσες? Θα ξεκινούσαμε με μία... Με τι? Με ένα ανάλογο προσαγλάντη. Δεν είναι στα ματάκια της κυρίας? Τα ματάκια της κυρίας? Όχι το κατακόκκινα, το χρώμα τους. Το χρώμα. Γι' αυτό ξεκίνησε αυτή η θεραπεία. Γι' αυτό δεν δόθηκε prostaglandin. Γιατί είναι το χρώμα αυτό. Ο αλφα-αγωνιστής έκανε ζημιά. Έκανε ζημιά. Η ζημιά έχει ξεκινήσει και πριν. Δεν είμαι βέβαιος ότι είναι ο αλφα-αγωνιστής, γιατί η ζημιά έχει ξεκινήσει από πριν. Δεν έχουν συντηρητικά τα κολλήρια. Είναι χωρίς συντηρητικά. Αλλά δεν είναι μόνο το συντηρητικό. Για μένα, ο αλφα-αγωνιστής στη δοσολογία, την υψηλή δοσολογία, κάνει υπερεμία. Ενώ κανονικά δεν θα πρέπει να κάνει υπερεμία, γιατί κάνει αγκιοδιαστολή. Συγγνώμη, αγκιοσυστολή. Όμως κάνει υπερεμία. Αλλά η υπερεμία κάνει επίσης και γιατί κάνει υπερεμία ένας β' αναστολέας. Ένας β' αναστολέας κάνει υπερεμία διότι κάνει, πέραν της τοξικότητας της αλλεργίας και όλων αυτών, διότι κάνει ξηροφθαλμία. Μειώνει την παραγωγή των δακρύων. Και δεν την μειώνει κατά τη διάρκεια όλης της ημέρας ώστε να τη μετράς και κανονικά. Τη μειώνει όταν πέφτει και μετά από λίγο και μετά χειροτερεύει και χειροτερεύει και χειροτερεύει και χειροτερεύει. Και επομένως αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο κανείς πρέπει να το έχει στο μυαλό του. Και τώρα, από την άλλη μεριά, αν θα δείτε, υπάρχει και δυσλειτουργία των μεκοβιανών αδένων. Η οποία είναι έντονη. Γιατί δεν πέφτει πίεση, γιατί κάνει φλεγμονή. Η φλεγμονή είναι ένας από τους παράγοντες που μειώνουν σαφώς την αποτελεσματικότητα των κολληρίων. Δεν ξέρω αν το έχετε δει, αλλά... Κόβοντας τα, ξαφνικά πέφτει πίεση. Έτσι. Ακριβώς. Το έχουμε δει πολλές. Ναι, είναι κλασικό. Είναι κλασικό. Και βάζεις φάρμακα, χειροτερεύεις τη φλεγμονή και η πίεση εκεί. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει μια άλλη είδους διαταραχή. Επομένως, τι θα κάνετε? Θα κάνετε SLT. Ή αντικλαυκωματική. Αγλωματική δεν νομίζω να κάνετε. Έτσι. Εκεί θα λέγαμε ότι είναι το κομμάτι που αν πραγματικά θεωρείς ότι πρέπει να πάρει θεραπεία και έχεις αυτά τα προβλήματα, όντως μπορείς να σκεφτείς το SLT. Ωραία. Είναι το τελευταίο, 62 ετών, πριν 6 μέρες ερυθρότητα και είδημα στο αριστερό μάτι, ο φαρμακοποιός έδωσε κολλήριο δεξαμεθαζόνης και το πραμικίνης, πριν από 2 μέρες έκανε και το δεξί μάτι. Το βλέπετε, έχει αυτή την εικόνα, λέτε η ευγενής κερατοεπευκήτηδα να αυξήσει τη συχνότητα του κολληρίου, του μεικτού, σε 6 φορές. Όντως πέρασε. Μια χαρά, δεν ξανάρθει ο ασθενής. Βελτίωση των συμπτωμάτων του, μια χαρά, και μετά από 20 μέρες παραπονιέται για θόλωση της όρασης. Στο αριστερό μάτι, δηλαδή σε αυτό που ξεκίνησε πρώτο. Έρχεται και βλέπετε αυτή την εικόνα. 10 είναι η όραση, αλλά με τι? Με -1. Και αυτή η εικόνα έχει μια στικτή, σειραίουσα απόπτωση του επιθυλίου στο αριστερό μάτι. Άρα λοιπόν, εσείς αυτή την κατάσταση πώς την αντιμετωπίζετε? Τι κάνετε? Κολλήριο κυκλοσπορίνης, κολλήριο δεξαμεθαζόνης, PTK, τεχνητά δάκρυα. Σας έχει τύχει τέτοιο πράγμα? Τι κάνετε? Κορτιζόνη.
Και δάκρυα. Εγώ μόνο δάκρυα. Εγώ έχω μάθει από κάποιον ότι μόνο δάκρυα με την κορτιζόνη, ναι, δεν θα έχει μια προσωρινή βελτίωση. Μόλις την κατηγορήσει μετά από λίγο θα ξανακάνει. Πρώτον φεύγει, βελτιώνεται η στικτή. Η οποία στικτή όμως βελτιώνεται και με τα δάκρυα μόνο. Σε αυτή την περίπτωση. Αυτή είναι που δημιουργεί το πρόβλημα, η στικτή. Δεν δημιουργούν οι υποεπιθυλιακές δίθυες πρόβλημα στην όραση. Κανένα. Γι' αυτό έχει 10 δέκατα, αλλά με -1, διότι η στικτή τι κάνει? Μοιοπία. Κάνει η στικτή. Άρα λοιπόν, όταν περάσει αυτό, τελείωσε. Το ερώτημα είναι, γιατί θόλωσε? Γιατί τις έκανε αυτές τις... Εγώ έχω θεωρία. Η θεωρία δική μου είναι η εξής. Ότι πότε δημιουργούνται... Αυτό είναι εναπόθεση ανοσοσυμπλεγμάτων. Δηλαδή αντιγόνο και αντίσωμα. Ο ιός πότε πεθαίνει? Στις 10 μέρες. Περίπου. Και νωρίτερα. Αν του δώσει κορτιζόνη, ο ιός ζει παραπάνω. Τα αντισώματα πότε βγαίνουνε? Τη 14η, 15η μέρα. Άρα λοιπόν, ζώντας ο ιός παραπάνω το αντιγόνο, συνδέεται και κάνει πιο εύκολα αυτά. Γι' αυτό εγώ δεν έχω δει σε κανένα ασθενή δικό μου, γιατί δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, παλιότερα. Δεν χρησιμοποιούσα ποτέ κορτιζόνη. Τώρα χρησιμοποιώ, αλλά σε συνδυασμό με μπεταντίνη. Αλλά προσπαθώ να την αποφύγω. Και δεν έχω δει ποτέ οι υποεπιθυλιακές δίθυες. Όχι. Το Βιργάν το μπορείς να το χρησιμοποιήσεις με αμφιλεγόμενα αποτελέσματα τις 2 πρώτες μέρες. Τις 2 πρώτες μέρες. Μόνο τις 2 πρώτες μέρες. Δηλαδή μετά τη δεύτερη μέρα δεν κάνει τίποτα. Διότι είναι ο στόχος του Βιργάν είναι να ελαττώσει το υλικό φορτίο. Μετά τη δεύτερη μέρα είναι τελείωσε. Το ντεζοντρόπ. Ναι, το ντεζοντρόπ μαζί με αυτό είναι το ίδιο αποτελεσματικά. Με το μπεταντίν είναι το ίδιο αποτελεσματικά. Το ιοντίν. Ναι, το ιοντίν. Άρα, 2 λεπτά. Έχω μια υγιεινή. Κάθε αδενοϊός που είναι συνήθως υπάρχουν διάφοροι τύποι. Άλλοι είναι πιο επιθετικοί, κάνουν έτσι. Ο αρχικός στόχος στην οξία φάση είναι να μην περάσει σε αυτό που πάθανε εδώ με την κορτιζόνη, δεκτό. Ένα ερώτημα είναι όταν περάσει αυτή τη φάση, είπες όχι κορτιζόνη, γιατί αλλά οι κερατοειδολόγοι εδώ μπορεί λίγο να διαφωνούν ως προς την όραση. Εντάξει, δεκτό και αυτό. Στην οξία φάση φοβάσαι βάζει ψευδομεμβράνες από μερικούς. Πώς το δηλαδή, λες μόνο δάκρυα και μπεταντίν ή και δεν θες να βάζει κάποιο. Αν εμφανιστούν ψευδομεμβράνες, τότε βάζεις οπωσδήποτε κορτιζόνη. Βγάζεις τις ψευδομεμβράνες και βάζεις κορτιζόνη. Δεν έχω άλλη λύση. Όχι, δεν έχει άλλη λύση. Δεν έχει άλλη λύση. Επιφανειακή. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Πάντως φεύγουν από μόνες τους οι υποεπιθυλιακές διηθήσεις και μπορεί να δεν επηρεάζουν την όραση καθόλου. Μπορεί τώρα ίσως, τι να σου πω, μπορεί. Συνήθως οι άνθρωποι που παθαίνουν ιογενείς είναι και πιο μεγάλη σε ηλικία, οπότε δεν τους πειράζει κιόλας. Δεν παθαίνουν τα παιδιά. Δεν άκουσα. Ναι. Αυτό μόνο. Μέχρι τότε. Λοιπόν, εγώ ευχαριστώ. Αυτός ο άνθρωπος ήταν ένας άνθρωπος δραστήριος, μεγάλης ηλικίας, ο οποίος δεν πήγαινε πουθενά, δεν έβγαινε πια, ενώ γιατί ήταν τα μάτια του κόκκινα. Και μετά άρχισε να πηγαίνει με τη βάρκα του για ψάρεμα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ και συνεχίζουμε την επόμενη διάλεξη.
σύγχρονα προγράμματα προληπτικής ιατρικής στην οφθαλμολογία, ο κύριος Λαμπύρης, αναπληρωτής καθηγητής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Γεια σας και από μένα και εκ μέρους της κλινικής μας σας καλωσορίζω στο συνέδριό μας. Ένα λεπτό να βάλουμε. Λοιπόν, είναι σημαντικό σε αυτά τα συνέδρια να μπορέσουμε να δούμε τι κάνουμε και να δούμε και περιθώρια συνεργασίας, κυρίως όσον αφορά και στα προγράμματα προληπτικού ελέγχου, αλλά και στα προγράμματα εκπαίδευσης που κάνουμε αρκετά στην Αλεξανδρούπολη. Ας δούμε λίγο τα προγράμματα προληπτικού ελέγχου και κυρίως ξεκινάμε από μια, κατά τη γνώμη, εμβληματική δράση που κάνουμε. Είμαστε τώρα στο 2ο χρόνο λειτουργίας, που πάμε και ελέγχουμε όλα τα νηπιαγωγεία του Μητροπολιτικού Δήμου Αλεξανδρούπολης και Σαμοθράκης, αλλά όχι με έναν τρόπο, άμα ψάξετε δηλαδή τα media, θα δείτε 500.000 προγράμματα, πήγε ο τάδε γιατρός, εξέτασε το τάδε σχολείο, ένας φορέας, η Lions, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε άλλο. Εδώ προσπαθήσαμε να το κάνουμε με λίγο πιο συντονισμένο τρόπο. Όπως λέμε, σε αυτά τα προγράμματα πρέπει να γίνουν με τυποποιημένο τρόπο. Δηλαδή, να υπάρχει ένας συγκεκριμένος τρόπος μέτρησης, κυρίως οπτικής οξύτητας, αλλά γενικά και των άλλων χαρακτηριστικών στην προσχολική ηλικία. Και φυσικά αυτό να προσφέρει στην πολιτεία μία βάση δεδομένων, κλινικών δεδομένων, η οποία μπορεί να τη χρησιμοποιήσει κάποιος φορέας, ώστε να κάνει παρεμβάσεις. Εμείς, όπως είμαστε τώρα στην ανανεωμένη μορφή του DART, πάλι επαναλαμβάνω, το ακούσατε και προηγουμένως, είμαστε αρκετά περήφανοι, διότι είναι εργαλείο το οποίο φυσικά έχει πάρει έγκριση, έχει περάσει όλα τα στάδια, έχει πάρει έγκριση από τον ΕΟΦ. Και ακόμα και σήμερα, αυτό είναι το μοναδικό που μας θλίβει, το 80% των χρηστών του DART είναι εκτός Ελλάδας και όχι στην Ελλάδα. Δεν μπορούμε δηλαδή να το μεταφέρουμε στον Έλληνα οφθαλμίατρο. Ουσιαστικά ελέγξαμε όλα τα παιδιά, βλέπετε στο χώρο του σχολείου, κοιτάξτε εδώ πώς φαίνονται οι εθελοντές. Ελέγξαμε το 87% όλων των εγγεγραμμένων παιδιών και τα υπόλοιπα δεν τα ελέγξαμε, είτε γιατί όταν κάναμε τις δράσεις ήταν άρρωστα τα παιδιά και δεν μπορούσαμε να πάμε πολλές φορές στο κάθε νηπιαγωγείο, αλλά το κύριο χαρακτηριστικό ήταν ο τρόπος με τον οποίο μπορέσαμε και προσεγγίσαμε τα παιδιά των νηπιαγωγείων αλλά και των προνηπίων. Εδώ, ας πούμε, με το να μεταφέρουν το ως παιχνίδι και να δείχνει στην οθόνη ώστε να συμπίπτει αυτό που βλέπει με αυτό που κάνει, με το να επιλέγει το αντίστοιχο χρώμα, δηλαδή να πράσινο, τέλεια, μπράβο. Ήταν ένα πολύ παιδάκι εδώ από πίσω, λόγους έλιος, το έχουμε δει πειρατή, προκειμένου να ελέγξουμε το μάτι, με το να δείχνει προς τα που πάει, δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω, ή με το να μας λέει, τώρα δεν έχουμε ήχο εδώ πέρα, αλλά μας έλεγε ταυτόχρονα δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω. Ήθελα να δείτε όμως αυτό σε έναν αστικό δήμο, ότι το 7,7% των παιδιών, και μιλάμε για πάνω σχεδόν 900 παιδιά, η όρασή του δεν ήταν αυτό που περιμέναμε να δούμε. Δηλαδή βάλαμε ένα όριο γύρω στα 8 δέκατα και ήταν κάτω από 8 δέκατα στο ένα μάτι, ενώ 1,2, που είναι ένα μεγάλο σχετικά ποσοστό, είδαμε ότι είχε σημαντικό πρόβλημα και έπρεπε να γίνει μία άμεση παρέμβαση. Η διαδικασία είναι απλή, πάμε στα σχολεία, έχουν πάρει όλες τις άδειες φυσικά, στέλνονται οι φόρμες συνένεσης στους γονείς και από εκεί και πέρα μαζί με τα στοιχεία τους, οπότε μετά τους πάει ένα γράμμα προκειμένου να πάνε και να ζητήσουν, αν υπάρχει τέτοια περίπτωση, μία συγκεκριμένη βοήθεια από τον οφθαλμίατρό τους όπου θέλουν. Το σημαντικό όμως είναι η βάση δεδομένων, δηλαδή όλοι οι δείκτες οι οποίοι αφορούν είτε την ικανότητα ανάγνωσης αλλά κυρίως και την οπτική οξύτητα
μέσω του DART υπολογίζονται αυτόματα. Και πάλι επαναλαμβάνω ότι η ώραση, μάλλον η οπτική οξύτητα και η οπτική ικανότητα δεν είναι αυτό που είναι απλά, είναι και αυτό, αλλά δεν είναι αποκλειστικά αυτό μόνο που βλέπουμε και έχει 3 δέκατα, 2 δέκατα, ούτε ξέρουμε πόσο χρόνο αφήνουμε τον ασθενή μας να απαντήσει, ούτε τι φωτισμό έχει, ούτε πάρα πολλά, αλλά και πολύ, όχι μόνο για τα παιδιά, αλλά και στους υπόλοιπους ενήλικες ασθενείς. Δεν έχουμε καθίσει ποτέ να αναρωτηθούμε, μάλλον εμείς έχουμε καθίσει, αλλά δεν το κάνουμε στην κλινική μας πράξη, πόση ώρα περιμένεις να σου πει ο ασθενής σου τη γραμμή, ας πούμε, αν χρησιμοποιείτε το ETTRS ή κάποιο άλλο. Οπότε τα σύγχρονα οπτότυπα, τα ψηφιακά, πάνε και μετράνε, έχουν αλγόριθμους που μετράνε το χρόνο απόκρισης ασθενής και μπορούν να βρουν πραγματικούς δείκτες οπτικής ικανότητας. Αυτά φαίνονται αυτόματα και υπολογίζονται αυτόματα μέσω ενός τέτοιου οπτότυπου όπως το DART. Από εκεί και πέρα το σημαντικό όμως είναι, εδώ βλέπετε από ένα άλλο, από τους συνεργάτες κλινικής μας ένα άλλο, είναι ότι έχουμε πια με τη βοήθεια του ΆΜΚΑ έχουμε μία βάση δεδομένων στην οποία ξέρουμε για μεγάλες πληθυσμιακές ομάδες ποια είναι η κατανομή της οπτικής οξύτητας και μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να οργανώσουμε στρατηγικές παρέμβασης. Επίσης θα χαρούμε στις 2 Ιουλίου, και το λέω για όσους είναι εδώ, στο Νομαρχείο της Αλεξανδρούπολης, θα παρουσιάσουμε εδώ, δεν ξέρω γιατί δεν βγήκε καλά, παρουσιάζουμε τα αποτελέσματα της φετινής δράσης και συγκριτικά αποτελέσματα σε σχέση με την περσινή. Είναι όλες οι αρχές του τόπου και θα χαρούμε και εσάς να σας δούμε στο Νομαρχείο της Αλεξανδρούπολης. Αυτό φυσικά και μετά από μεγάλη μας πίεση και έκπληξη, η τέταρτη μας είπε προφορικά και περιμένουν το επίσημο χαρτί ότι το όλο πρόγραμμα θα φύγει από τα νηπιαγωγεία, μάλλον θα επεκταθεί και από τα νηπιαγωγεία και θα πιάσει όλο το νομό Εύρου αρχικά. Εδώ όμως με μια διαφορετική λίγο προσέγγιση θα εκπαιδεύσουμε τα κέντρα υγείας και κυρίως τους γενικούς γιατρούς αλλά και άλλους λειτουργούς της υγείας μέσω του προγράμματος και πρόγραμμα πιστοποίησης χρήστη DART, γιατί δεν είναι τόσο απλό το εργαλείο σαν να πάρω μια οπτική οξύτητα. Θα εκπαιδευτούν και ήδη έχουν εκπαιδευτεί οι πρώτοι και από εκεί και πέρα αυτοί θα χρηστούν ως λήπτες κλινικών δεδομένων οπτικής οξύτητας. Και πάλι το λέω, στο εξωτερικό το ξέρετε πάρα πολύ ότι την μέτρηση οπτικής οξύτητας δεν χρειάζεται και καλά να την έχει κάνει γιατρός, μπορεί να την κάνει οποιοσδήποτε, κυρίως οπτομέτρες την κάνουν, οπτικοί και άλλοι λειτουργοί της υγείας. Έτσι, βλέπετε εδώ πέρα πώς έχει γίνει η στρατηγική με κέντρο την Αλεξανδρούπολη. Θα υπάρχουν συγκεκριμένες περιφερειακές μονάδες που θα μετρηθεί η οπτική οξύτητα και η ικανότητα ανάγνωσης σε όλο τον πληθυσμό και από εκεί και πέρα θα υπάρχει μια συγκροτημένη βάση δεδομένων οπτικής οξύτητας για όλο τον πληθυσμό. Εδώ ήθελα πάλι να αναφέρω ότι το σημαντικό δεν είναι μόνο ότι θα μετρηθεί η οπτική οξύτητα, είναι ότι θα μετρηθεί με τον ίδιο και καθαρά τυποποιημένο τρόπο. Διότι ξέρουμε πολύ καλά ότι ακόμα και στον ίδιο νοσοκομείο 2 διαφορετικοί γιατροί βγάζουν παρεμφερείς και με διαφορές πολλές φορές οπτική οξύτητα. Εδώ τα σύγχρονα εργαλεία δεν το αφήνουν αυτό, μειώνουν πάρα πολύ αυτό που λέμε τη μεταβλητότητα της εξέτασης. Και βλέπετε εδώ πέρα, ας πούμε, πώς ξεκινάει αυτό το πρόγραμμα και πώς ήδη έχουμε πιστοποιήσει 4, αν θυμάμαι καλά, χρήστες στη Σαμοθράκη και θα ξεκινήσουμε και από τη Σαμοθράκη, ένα νησί πολύ ωραίο μεν, αλλά στην εποχή του Μεσαίωνα όσον αφορά στην υγειονομική φροντίδα που έχει, να γίνει... Όχι, εντάξει, εγώ λέω για την υγειονομική κάλυψη που έχει, δεν έχει σχεδόν, είναι μηδαμινή η υγειονομική κάλυψη, να γίνει το πρώτο αυτόνομο νησί που όλος ο πληθυσμός του θα έχει δεδομένα οπτικής οξύτητας ψηφιακά. Και θέλουμε πάρα πολύ να πιέσουμε με τα άλλα νοσοκομεία, τα μεγάλα, Ξάνθη, Κομοτηνή, Καβάλα κλπ. Να προωθήσουμε αυτό το πρόγραμμα ώστε να πιάσουμε και τις περιοχές αυτές.
Θα ήθελα να σας πω ότι ειδικά για τον DART και τη βάση δεδομένων στηρίζεται πια ως κεντρικά από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, από το Τμήμα Υποστήριξης Πληροφορικής, και είμαστε πάρα πολύ περήφανοι διότι είναι εντελώς σταθερό ως βάση δεδομένων, αξιόπιστο, με όλες τις εγκρίσεις από το Υπουργείο Παιδείας και Υγείας. Η άλλη δράση την οποία κάνουμε είναι η δράση για τον κερατόκονο. Ακούσατε χθες τον κύριο Γκατσιούφα που είπε περισσότερα πράγματα γενικά για την οπτική αποκατάσταση. Εδώ όμως τι παρατηρήσαμε? Ότι όλη η Ανατολική Μακεδονία Θράκη, κανένα νοσοκομείο δεν ασχολείται και δεν θεραπεύει τον κερατόκονο. Επίσης μάθαμε ότι και τα περισσότερα νοσοκομεία στη Θεσσαλονίκη δεν κάνουν θεραπεία, cross-linking ή topo-guided ή όλα αυτά που είπε ο κύριος Γκατσιούφας. Ουσιαστικά λοιπόν εμείς έχουμε όλο τον εξοπλισμό, γίνεται εκτός ραντεβού για να διευκολύνονται οι ασθενείς, απλά πρέπει να πάρουν, γίνεται εκτός ραντεβού εννοώ τον κλασικό ραντεβού του νοσοκομείου, απλά πρέπει να πάρουν το συγκεκριμένο τηλέφωνο, γίνεται ένας πλήρης έλεγχος, έχουμε ό,τι χρειάζεται, συν το Ocular Response Analyzer, και από εκεί και πέρα φυσικά έχουμε και την αντίστοιχη αντιμετώπιση όσον αφορά στο cross-linking, και από εκεί και πέρα πάμε και από τον Νοέμβριο θα ενεργοποιήσουμε πάλι το laser μας, θα έχουμε το topo-guided assisted corneal cross-linking. Δεν πάμε, ενώ έχουμε τη δυνατότητα, ο μοναδικός λόγος που δεν πάμε σε περιπτώσεις φακικών ενδοφαγών ή rings είναι, συγγνώμη γιατί όχι δεν τα πιστεύω, δεν έχω δει ούτε και στα δικά μου χέρια παλιότερα, αλλά ούτε και σε άλλους καλά αποτελέσματα στον κερατόκονο. Πιθανόν αν έρθει και κάποιος άλλος ακριβώς τέτοιος γιατρός στην αξιότητα, θα τα προσφέρουμε. Εμένα δεν έχω δει καλά αποτελέσματα. Πάμε τώρα για τα προγράμματα τα οποία είναι για την επόμενη ακαδημαϊκή χρονιά, 24-25 όπως τα λέμε. Σε συνδυασμό με την οπτική οξύτητα πάμε για το fundus screening. Ουσιαστικά θα συνδυαστεί το DART, το οποίο έχει όλη την τεχνολογική υποδομή, μαζί με φορητές κάμερες βυθού. Ευτυχώς σχεδόν έχουμε εξασφαλίσει το budget ώστε να τα παραχωρήσουμε στα κέντρα υγείας που είδατε, και από εκεί και πέρα θα συνδυαστεί με μία εξέταση, με μία εικόνα φωτογραφίας βυθού, ώστε θα μπορεί ταυτόχρονα να στέλνετε ξέρετε ότι θα έχουμε τώρα ένα μεγάλο medical retina department, τώρα έρχεται και ο Τρίφωνας μαζί με το Δούκα φυσικά, προκειμένου να προσφέρουμε έστω και μία απομακρυσμένη λύση στους ασθενείς, είτε τους γνωστούς ασθενείς με πρόβλημα στο βυθό, είτε σε καινούριους ως screening, ως screening στον πληθυσμό. Το άλλο, ακούσατε ακροθυγώς λίγο για το θέμα της καμπύλης της όρασης, το προσφέρουμε ήδη. Ουσιαστικά μπορεί ο κάθε οφθαλμίατρος, αν θέλει, ακολουθώντας μια τυποποιημένη διαδικασία, στον ασθενή του να βγάζει την καμπύλη της όρασης μέσω διαφόρων μοντέλων μαθηματικών. Δηλαδή τι κάνει, υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία, του λέει τον DART σε ποιες αποστάσεις θα ελέγξει τον ασθενή του, και από εκεί και πέρα αυτόματα στη σημερινή, κάνοντας με spline fitting, σας βγάζει την όραση. Είναι ένα πολύ έξυπνο μοντέλο το οποίο προβλέπει την όραση σε όλα τα εστιακά σημεία, και είμαστε στη διαδικασία, πιστεύω το 25 θα υπάρχει ένα full σύστημα νευρονικού δικτύου, το οποίο θα έχει με προβλεψιμότητα άνω του 99%, θα λέει ποια είναι η όραση του ασθενή σε όλο το εύρος των αποστάσεων. Από εκεί και πέρα, ένα από τα σημαντικά εμβληματικά σημεία που το ενεργοποιούμε τώρα, γιατί βρήκαμε την επιπλέον χρηματοδότηση, είναι η αυτοεξέταση του ασθενή. Είχαμε πάρει μια γενναία χρηματοδότηση από την Bayer όσον αφορά για να εξελίξουμε το TV App, το οποίο επιτρέπει την αυτοεξέταση, λόγω που είχαμε άλλες προτεραιότητες. Τώρα το ενεργοποιούμε και βρισκόμαστε στη δεύτερη φάση. Με αυτόν τον τρόπο κατεβάζει ο ασθενής ένα app, το οποίο ενεργοποιεί και μετατρέπει
μια έξυπνη τηλεόραση σε ένα πολύ έξυπνο σύστημα, ώστε μπορεί να κάνει αυτοεξέταση οπτικής οξύτας και αφορά και μάλιστα με απόλυτη πρόνοια για low vision ασθενείς, και με αυτόν τον τρόπο μπορεί οποτεδήποτε θέλει, όποτε νιώθει έπεσε η όρασή μου να λέει, ή οτιδήποτε άλλο που είναι πολύ συνηθισμένο στους ασθενείς, να κάνει την αυτοεξέταση και αυτόματα ενημερώνει το κεντρικό νοσοκομείο. Ναι, όχι, γίνεται και στο τάμπλετ, γίνεται, απλά αυτό γίνεται και τώρα. Στο τάμπλετ το έχουμε ήδη έτοιμο. Απλά στην τηλεόραση βρήκαμε ότι οι ασθενείς ειδικά οι low vision, είναι πολύ πιο εξοικειωμένοι με την τηλεόραση από ότι με το τάμπλετ. Αυτό, αν μπορώ να πω με ένα λεπτό, πριν πάω στα προγράμματα, βρήκαμε η τηλεόραση είναι για αυτή την ηλικία, είναι το αγαπημένο τους, τεχνολογικό gadget. Και όχι ακόμα. Το κινητό δεν γίνεται, το tablet που είναι το αντίστοιχο που θα έπρεπε να είναι, δεν είναι το tablet. Οπότε και γι' αυτό το αναπτύσσουμε στην τηλεόραση. Πάμε λιγάκι τώρα, πολύ γρήγορα μετά τα screening, τα προγράμματα εκπαιδευτικά, τα οποία και γι' αυτό τα ενδεικνύουμε τώρα για ακόμη συνεργασία τουλάχιστον με τα νοσοκομεία ή με τις εταιρείες, με την ΟΕΘΑΒΑ, με την Ενδοφακόν. Ουσιαστικά τελείωσε ο πρώτος κύκλος τώρα το Μάιο του Presbyopia Surgery Course, ένα υβριδικό σύστημα το οποίο χρησιμοποίησε και Artificial Intelligence. Ουσιαστικά μετά από μια σύγχρονη διδασκαλία προσφέραμε όλα αυτά, χρησιμοποιήσαμε πραγματικά σενάρια. Ακούσατε χθες τον κύριο Μόσχο, ακολουθήσατε και άλλους που μιλήσανε για την πρεσβειοπία. Εμείς πήραμε συγκεκριμένα σενάρια, τα δώσαμε στους ασθενείς και από εκεί και πέρα, γνωρίζοντας, εφόσον ήταν πραγματικά σενάρια ακριβώς τι ήταν το τελικό αποτέλεσμα, μπορέσανε και προσπαθήσαμε να εκπαιδεύσουμε και στο διαγνωστικό μονοπάτι, δηλαδή πήγανε οι φοιτητές μας και κάνανε οι ίδιοι τη μέτρηση, ώστε να δούνε τι σημαίνει βιομετρία και πώς πρέπει να προβλέψω το τι φακό θα βάλω, το πού θα κάνω τις τομές, το τι σύστημα θα χρησιμοποιήσω για όλες τις σύγχρονες προσεγγίσεις, end-of, multifocal, monovision, ό,τι τορικά κτλ. Αλλά το πιο σημαντικό ήταν ότι πήγανε σε περιβάλλοντα πραγματικού χειρουργείου. Σέβομαι πάρα πολύ τα wet labs που γίνονται στα συνέδρια όπως είχαμε και εδώ, αλλά σίγουρα δεν έχουν αυτό που λέμε τα educational goals που έχουν ένα τέτοια οργανωμένα συστήματα. Εδώ βλέπετε ας πούμε τρισδιάστατη κατευθυνόμενη χειρουργική για ένθεση. Αυτός είναι ένας φοιτητής που το έκανε τώρα σε εμάς στις χειρουργικές αίθουσες, ή εδώ επίσης που πάμε βήμα-βήμα το πώς θα κάνει στο τρισδιάστατο. Ωραία, βάλε και το άλλο ποδαράκι. Κατευθυνόμενη χειρουργική, πώς θα επικεντρώσει τον τορικό premium φακό, και φυσικά όχι μόνο αυτά, και στο συμβατικό χειρουργείο, το οποίο φυσικά για μας θεωρείται πρέπει να είναι και πάντα κατευθυνόμενο, γι' αυτό το λέω όταν είναι premium το χειρουργείο, πώς γίνονται, τι πρόνοιες, όλα αυτά που πρέπει να ληφθούν. Είναι ένα course το οποίο ο καινούριος κύκλος, δηλαδή έχουμε εξασφαλίσει χρηματοδότηση και για ένα δεύτερο κύκλο. Επίσης θέλω να πω ότι τα προσφέρουμε σχεδόν πάντα, προσπαθούμε να είναι δωρεάν για τους εκπαιδευόμενους, να μην αποτελεί κόστος, να μην είναι μάλλον το χρηματικό ένας παράγοντας να μην συμμετέχουν. Αυτό είναι που κάνουμε τώρα, το οποίο είδαμε ότι υπάρχει σημαντικό έλλειμμα και στον απλό καταράκτη, είναι στην ίδια φιλοσοφία, στο οποίο πιστεύουμε ότι ο χειρουργός πρέπει να μπει πάλι σε πραγματικά σενάρια καταράκτη και φυσικά να υπάρχει αυτό που λέμε το step by step, με όλο τον εξοπλισμό και κυρίως ας πούμε μέχρι το επίπεδο πότε βάζω τορικό, αυτά ή οτιδήποτε άλλο, στο ίδιο χειρουργικό setting θα κάθεται εκεί πέρα ο εκπαιδευόμενος και θα έχει όλο τον χρόνο
όσα μάτια θέλει, και φυσικά δεν είναι γουρουνόματα, γιατί πιστεύουμε ότι εκεί δεν έχουν την απαραίτητη συμφωνία με τις πραγματικές συνθήκες, να εκπαιδευτεί. Στοχεύουμε να ξεκινήσουμε τον Οκτώβριο και φυσικά περιμένουμε, είναι εδώ και ο κύριος Φωτιάδης εκ μέρους της εταιρείας, να συνεργαστούμε με την ΟΕΘΑΜΒΑ προκειμένου να καλύψουμε μαζί με την Πανεπιστημιακή Κλινική τα έξοδα εκπαίδευσης. Το επόμενο που είναι προγραμματισμένο είναι το Medical Retina Course. Είχαμε κάνει μια ημερίδα πριν από 2 χρόνια, μάλλον πριν τον κορονοϊό είχαμε κάνει Δούκα, αν θυμάμαι. Εδώ θα είναι πάλι σαν επίσημο πρόγραμμα και ΒΙΔΙΜ, στο ίδιο στυλ που θα το κάνουμε. Στοχεύουμε να ξεκινήσει το 25, είμαστε στη φάση εγκρίσεων, γιατί τα προγράμματα και ΒΙΔΙΜ, αναφέρω, δεν είναι τόσο απλά σαν ημερίδες. Περνάνε εγκρίσεις και από το Πανεπιστήμιο και από τα προγράμματα και ΒΙΔΙΜ του Πανεπιστήμιου και εν τέλει από το Υπουργείο Παιδείας, στο οποίο θα έχουμε ακριβώς step by step αυτά που σας άκουσατε τώρα, για OCT, angiography, πώς κάνουμε τις ενέσεις κλπ. Και το άλλο που ξεκινάει τώρα, είμαστε στη φάση τελικής του call, θα ξεκινήσει τον Ιανουάριο, είναι το μεταπτυχιακό μας, σε ένα κομμάτι το οποίο πιστεύουμε ότι υπάρχει έλλειμμα, τι μπορούμε να κάνουμε στο οφθαλμολογικό μας ιατρείο. Δηλαδή, είναι τι γίνεται στο πρωτοβάθμιο επίπεδο όσον αφορά στην οφθαλμολογία. Θα είναι 3 εξάμηνα με το ένα την φύζης, και από εκεί και πέρα η διαφορά είναι ότι είναι αυτό που ονομάζουμε το μοντέρνο goal-oriented training. Δηλαδή δεν θα είναι παράθεση γνώσεων, αλλά θα είναι αυτό που έκανε ο κ. Μαρκομιχελάκης. Έτσι θα είναι η συνολική φιλοσοφία του μεταπτυχιακού. Πάμε από τα ευρήματα προς τη διάγνωση και όχι το αντίθετο που είναι συνήθως τα μεταπτυχιακά. Μαθαίνω, ξέρω εγώ, τι είναι η οπίστια βλεφαρίτιδα. Οπότε είναι ένα πολύ μοντέρνο σύλλαμπους, το οποίο στοχεύει στο να μπορέσουμε να κατανοήσουμε τι μπορούμε να κάνουμε εξονοσοκομιακά για τον οφθαλμολογικό ασθενή. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχουν ερωτήσεις? Μετά από μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, αρχίσαμε ένα
Μπορώ να απαντήσω. Καλά, δεν το λέω εξαιτία. Εγώ θέλω να απαντήσω κάτι για τον DART. Μας έχει ματώσει, εννοώ σαν ερευνητικά προγράμματα, το DART. Όχι το κλινικό μέρος, η διατήρηση της βάσης δεδομένων, επειδή είναι κλινικά δεδομένα, θα σας το λέω, έχει πάρα πολλές πρόνοιες. Από ασφάλειες, από να παίρνεις πιστοποιητικά, αυτά προσωπικά δεδομένα, από τέτοιο. Ήταν κάτι που δεν μπορούσαμε να το ξεπεράσουμε και γι' αυτό πια το ανέλαβε άλλος, το ανέλαβε το πανεπιστήμιο. Δηλαδή, η βάση, και το λέω για όσους αποφασίσουμε τελικά να συνεργαστούμε για άλλα νοσοκομεία, ελπίζω, πια την βάση δεδομένων έχει φύγει από την... Καλά, δεν ήταν ποτέ επίσημα στην πανεπιστημιακή, αλλά είναι στο κεντρικό μονάδα που έχει το πανεπιστήμιο για να κρατάει τέτοιου είδους δεδομένα. Το άλλο που ήθελα να πω είναι, όταν φτάσαμε στην ΥΠΕ, δεν χρειάζεται τώρα να πούμε, και μας είπανε τρελά συγχαρητήρα, μπράβο, το θέλουμε, και τους λέμε ωραία. Ακριβώς. Δηλαδή, δώστε βοηθήστε. Τελικά, μετά από τεράστιες πιέσεις, αποφασίσαν ένα ποσό της πλάκας. Αλλά ξέρετε που κολλήσαμε? Το γεγονός ότι εγώ είμαι πανεπιστημιακός γιατρός και η ΥΠΕ δεν έχει δικαίωμα να χρηματοδοτήσει πανεπιστημιακό γιατρό. Και αναγκαστήκαμε να αλλάξουμε. Βασίλη, τελικά, να σας πω κάτι τρελό για 2 λεπτά. Το πανεπιστήμιο, που είναι ο φορέας, ο επιστημονικός, δεν δέχεται να είναι στους υπευθύνους γιατρός του ΕΣΥ, της κλινικής. Η ΥΠΕ δεν δέχεται να είναι πανεπιστημιακός γιατρός. Και αναγκαστήκαμε στο συμφωνητικό που θα υπογράψουμε να φαίνονται 2 υπεύθυνοι, όπου ο κάθε ένας φορέας του δημοσίου διαλέγει τον καθένα. Δηλαδή, λέει Λαμπύρης, Κωνσταντινίδης, συγκεκριμένη περίπτωση. Για την ΥΠΕ είναι ο Κωνσταντινίδης, για το πανεπιστήμιο. Εμείς θέλουμε πάρα πολύ. Όχι, εκεί είναι πιο απλά τα πράγματα, διότι ποια είναι η ιστορία? Δεν το δέχεται η ΥΠΕ. Δηλαδή δεν υπάρχει ξεπέρασμα. Ναι, το λέω. Θα μας διώξουν από τα δωμάτια. Ναι. Ευχαριστώ. Και κλείνουμε με μια χθεσινή υποχρέωση, την δορυφορική διάλεξη της ΡΟΣ. Θα μας μιλήσει ο κύριος Δαρδαμπούνης, Διευθυντής Οφθαλμολογικής Κλινικής του ΕΣΥ στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης, με τίτλο «Το φαρίσιμα στο προσκήνιο, Real World Evidence». Καλημέρα σας. Να ευχαριστήσω και εγώ την Οργανωτική Επιτροπή για την ευγενική πρόσκληση, το Προεδρείο. Λοιπόν, να παίξει λίγο η παρουσίαση. Θα σας πω κάποια πράγματα έτσι δεδομένα της πραγματικής, στο real world, όσο αφορά τη χρήση του Faricimab, ένα καινούργιο anti-VEGF παράγοντα που έχει ξεκινήσει να κυκλοφορεί και στην ελληνική αγορά. Είναι γεγονός ότι έχουμε φτάσει πια όσο αφορά τις παθήσεις του βυθού και στη χρήση των anti-VEGF παραγόντων σε ένα ταβάνι. Όσο αφορά την αποτελεσματικότητά τους στις παθήσεις που χρησιμοποιούμε. Υπάρχουν κάποιες ανάγκες που δεν έχουν φυσικά ικανοποιηθεί, γιατί θα θέλαμε σίγουρα με μια θεραπεία να τελειώνουμε, ας πούμε, το πρόβλημα του ασθενούς και να το βοηθούμε, αλλά γενικώς αυτές οι παθήσεις του βυθού είναι πολυπαραγοντικές, δηλαδή υπάρχουν διάφοροι παθογενετικοί μηχανισμοί που συμβάλλουν στην παθολογία της νόσου, που όσο αφορά τη διαρροή στα αγκία του αμφιλιστροειδούς, ένα μεγάλο μειονέκτημα της θεραπείας στους ασθενείς αυτής είναι ότι είναι μακροχρόνια, χρειάζεται πολύ συχνή παρακολούθηση, πολλές φορές πολύ συχνή θεραπεία και πολλές φορές αυτά που βλέπουμε σαν αποτελέσματα στην κλινική μας πράξη με τους ασθενείς διαφέρουν από αυτά που έχουμε δει στις πολυκεντρικές μελέτες και είναι αυτά τα οποία μας μεταφέρουν οι εταιρείες που κυκλοφορούν τις αντίστοιχες θεραπείες. Τι χρειαζόμαστε
και είναι κάτι τα οποία είναι κάποια απαραίτητα στοιχεία που χρειαζόμαστε, είναι πρώτον να μπορέσουμε να καταλάβουμε αυτή την πολυπαραγωγικότητα στην παθογένεια των παθήσεων αυτών και δεύτερον χρειαζόμαστε θεραπείες οι οποίες και θα δώσουν πιο μόνιμες λύσεις, θα δώσουν μεγαλύτερα ίσως διαστήματα μεσοθεραπείας, γιατί αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, ή θα μπορούν με δύο φορές, ας πούμε, στην θεραπεία και στη χρήση των παραγόντων αυτών να τελειώνουμε το πρόβλημα του ασθενούς. Κάτι που και εμείς το θέλουμε και φυσικά κυριότερα οι ασθενείς που έχουν τα προβλήματα. Γνωρίζουμε από στοιχεία της καθημερινής πράξης ότι διαφέρουν τα αποτελέσματα των κλινικών μελετών από αυτά που έχουμε σε καθημερινή. Βλέπουμε ότι και ο αριθμός των ενέσεων ελαττώνεται στη διάρκεια της θεραπείας και λόγω της δυσκολίας πολλές φορές παρακολούθησης και των ίδιων των ασθενών, προβλημάτων προμήθειας των φαρμάκων από τα διάφορα συστήματα υγείας και σίγουρα όλα αυτά τα αποτελέσματα αυτή η μη συμμόρφωση στην θεραπεία, στα πρότυπα θεραπείας, σίγουρα έχει αποτελέσματα και στο τελικό αποτέλεσμα της θεραπείας. Υπάρχει λοιπόν ανάγκη για νέα anti-VEGF συσκευάσματα, έχουν βγει στην αγορά ήδη, γνωρίζουμε για τον Μπεοβού, το Βαμπίσμο, το Φαρίσιμα που κυκλοφόρησε και περιμένουμε συντόμως φέτος να κυκλοφορήσει και το Αηλία σε μεγαλύτερη δόση συγκέντρωσης. Το Φαρίσιμα, γιατί θα μιλήσω γι' αυτό, είναι το πρώτο αντίσωμα το οποίο αποτελείται από δύο παράγοντες, είναι αυτό που λένε διμερές αντίσωμα, έχει έναν αναστολέα της αγκιοποιητίνης, πέρα από τον αναστολέα του anti-VEGF. Η αγκιοποιητίνη είναι μια πρωτεΐνη η οποία έχει ένα σημαντικό ρόλο στην αγκιακή διαρροή, εμφανίζεται σε αυξημένα επίπεδα όταν υπάρχουν παθολογικές καταστάσεις, όπως είναι ο ζαχαρόδης διαβήτης, τη διαβητική αμυστηροπάθεια, δηλαδή και στην ηλικιακή εκφύλιση. Λοιπόν, οι εγκριτικές μελέτες του Faricimab, συγκριτικά πάντα με την υπάρχουσα, την πιο διαδεδομένη θεραπεία που ήταν το Aflibercept όταν ξεκίνησαν, δώσανε πολύ σημαντικά αποτελέσματα, ήταν μη κατωτερότητες μελέτες, χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά ένα σχήμα θεραπείας, δοσολογικό σχήμα Treat and Extend, έδωσε πολύ καλά αποτελέσματα τόσο στην διαβητική, τόσο στην ηλικιακή, όσο και στη διαβητική αμυστηροπάθεια. Τα αποτελέσματα αυτά έδειξαν ότι υπάρχει δυνατότητα αύξησης των μεσοδιαστημάτων θεραπείας με ένα σημαντικό ποσοστό ασθενών που πετυχαίνει μεσοδιάστημα 3 με 4 εβδομάδες, τόσο στην ηλικιακή που φτάνει το 78%, όσο και στην διαβητική αμυστηροπάθεια που φτάνει επίσης τα ίδια ποσοστά, δηλαδή ένα μεσοδιάστημα θεραπείας που διατηρείται στα 2 χρόνια περίπου στο 80% των ασθενών. 16 εβδομάδες. Ναι, μήνες είπα. Συγγνώμη. Ναι. 12 με 16 εβδομάδες, 3 με 4 μήνες. Με πολύ καλά αποτελέσματα όσο αφορά την ασφάλεια, γιατί πέρα από την αποτελεσματικότητα του φαρμάκου μας ενδιαφέρει η ασφάλεια, βρέθηκαν μόνο από όλα τις ενέργειες, τις ανεπιθύμητες ενέργειες όσο αφορά την ηλικιακή, ένα λίγο μεγαλύτερο ποσοστό ρήξεων στο μελάχρο επιθύλιο, κάτι που το έχουμε δει σε πιο ισχυρά φάρμακα, που πιθανόν να συνδέεται με την πιο ισχυρή δράση του anti-VEGF παράγοντα. Επίσης, αντίστοιχα ήταν τα αποτελέσματα και στους διαβητικούς ασθενείς. Και θα σας πω κάποια στοιχεία που έχουν μαζευτεί από την δεδομένων καθημερινής χρήσης του φαρμάκου στην καθημερινή κλινική πρακτική, τα οποία έχουν μαζευτεί κυρίως από το εξωτερικό, γιατί είπα το φάρμακο ότι ξεκίνησε επίσημα να κυκλοφορεί στην Ελλάδα από το τέλη Φεβρουαρίου, νομίζω, και υπάρχουν στοιχεία από το εξωτερικό, γιατί το φάρμακο κυκλοφόρησε περίπου εδώ και 1,5 χρόνο. Η διαφορά όσο αφορά τα δεδομένα μεταξύ των κλινικών μελετών είναι ότι έχουμε ένα πιο ομογενή πληθυσμό ασθενών και με πιο συγκεκριμένο πρωτόκολλο, ενώ τα δεδομένα της καθημερινής κλινικής περιλαμβάνουν ένα πολύ ετερογενή πληθυσμό και φυσικά εκεί μπαίνει ο παράγοντας του κάθε θεράποντο γιατρού, το πώς θα αντιμετωπίσει τον ασθενή και πώς έχει και αντίστοιχα και η συμμόρφωση του ασθενούς στη θεραπεία.
Οπότε, πολλές φορές είναι δυνατόν αυτά τα αποτελέσματα να ενδιαφέρουν και είναι πολύ σημαντικό αν μπορούμε να μαζεύουμε δεδομένα καθημερινής κλινικής για να δούμε πώς πραγματικά δουλεύει, πέρα από τη δικιά μας εμπειρία που θα αποκτήσουμε σε κάθε θεραπεία που χρησιμοποιούμε, να έχουμε και έτσι δεδομένα καθημερινής κλινικής πράξης σε πιο οργανωμένο επίπεδο. Η εταιρεία το Faricimab χρηματοδοτεί, υποστηρίζει τέτοιες μεγάλες πολυκεντρικές μελέτες, είτε από την ίδια την εταιρεία, αλλά υπάρχουν και επίσης και ανεξάρτητες μελέτες που τρέχουν σε όλο τον κόσμο και περιλαμβάνουν ασθενείς με αυτά τα στοιχεία. Μια μεγάλη πολυκεντρική που ξεκίνησε από το Νοέμβριο του 2022 στην Αμερική, αρχικά που κυκλοφόρησε το φάρμακο, περιλαμβάνει αρκετά κέντρα σε όλο τον κόσμο, είναι πολυκεντρική. Έχει μια διάρκεια θεραπείας, μια προοπτική μελέτη 5ετίας. Υπάρχουν κάποια αποτελέσματα όσο αφορά το πρώτο εξάμηνο, όπου φαίνονται ότι έχουν συμπεριληφθεί ασθενείς οι οποίοι ξεκινούν τη θεραπεία τους με Faricimab και ασθενείς οι οποίοι και δεν έχουν υποβληθεί σε προηγούμενη θεραπεία, αλλά και ασθενείς οι οποίοι υποβάλλονται και αλλάζουν, γίνεται ένα switch στη θεραπεία τους με το Faricimab. Όσο αφορά τα αποτελέσματα, ακόμα και οι ασθενείς οι οποίοι ξεκινούν με Faricimab, στο πρώτο τρίμηνο έχουν παρατηρηθεί ότι υπάρχει μια βελτίωση στους 3 μήνες τόσο στους διαβητικούς όσο και στους ασθενείς με ηλικιακή εκφύλιση, στους 3 μήνες της θεραπείας, και υπάρχει αντίστοιχη μείωση του κεντρικού πάχους τόσο σε διαβητικούς όσο και σε ασθενείς με ηλικιακή εκφύλιση. Όσο αφορά, επειδή καταγράφεται και η τάση που υπάρχει και το πρωτόκολλο θεραπείας που χρησιμοποιούν οι κλινικοί, όσο αφορά έχουν καταγραφεί η άποψη του γιατρού και η σχέση του όσο αφορά την αντιμετώπιση του υγρού, γιατί είναι κάτι που μας ενδιαφέρει στους διαβητικούς και κυρίως στην ηλικιακή εκφύλιση, καταγράφονται και αυτά τα στοιχεία, όπως καταγράφονται, είπα, και τα πρωτόκολλα θεραπείας. Στους 3 μήνες οι ασθενείς οι οποίοι αλλάζουν σε Faricimab έχουν βελτίωση οπτικής οξύτητας και μείωση του κεντρικού πάχους. Όσο αφορά τις προτιμήσεις των θεραπόντων ιατρών, όσο αφορά την ανοχία, όσο στο υγρό, έχει να κάνει με το είδος της πάθησης. Δηλαδή, φαίνονται ότι οι γιατροί είναι πιο αυστηροί όσο αφορά στην ηλικιακή εκφύλιση, δεν ανέχονται δηλαδή την ύπαρξη υγρού, σε αντίθεση με τον διαβήτη. Στοιχεία δηλαδή που ούτως ή άλλως χρησιμοποιούμε στην καθημερινή πράξη. Είμαστε πιο ανεκτικοί στην παρουσία του υγρού στο διαβήτη. Προτιμούνται πιο πολύ τα σχήματα treat and extend. Και φυσικά η μελέτη συνεχίζεται έτσι ώστε να μπορέσει να ανιχνεύσει και βιοδείκτες, τύπους κλινικών μορφών της νόσου, που θα μπορούσε η θεραπεία να είναι πιο αποτελεσματική, μαζεύοντας πάρα πολλά στοιχεία και καταγράφει διάφορα στοιχεία και κλινικών εικόνων και αποτελεσμάτων όσο αφορά την θεραπεία. Αυτό που έλεγε και ο Τρίφωνας προηγουμένως, ότι είμαστε από τις λίγες χώρες που δεν έχουμε, ίσως και μοναδική, δεν έχουμε αυτό το registry να καταγράφουμε στοιχεία. Υπάρχει στην Αμερική, ας πούμε, αυτό το Iris Registry, όπου καταγράφονται παθήσεις και βλέπουμε τώρα ποιος αριθμός παθήσεων, δηλαδή πάνω από 75 εκατομμύρια ασθενών καταγράφονται, 16.000 γιατροί, υπάρχουν 60 βάσεις δεδομένων σε όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες που καταγράφουν ασθενείς, όχι μόνο με διάφορες παθήσεις, όχι μόνο με οφθαλμολογικές παθήσεις. Μέσα σε αυτούς τους ασθενείς έχουν καταγραφεί και οι ασθενείς οι οποίοι έχουν ξεκινήσει, έχουν προβλήματα αμφιβληστροειδούς, έχουν ξεκινήσει τη θεραπεία τους με Faricimab και αυτή τη στιγμή έχουν συγκεντρωθεί τουλάχιστον για ένα εξάμηνο θεραπείας αποτελέσματα για ασθενείς που έχουν τόσο ηλικιακή εκφύλιση όσο και διαβητικό είδημα και οι οποίοι έχουν ξεκινήσει να υποβάλλονται σε θεραπεία. Κάτω φαίνονται ο αριθμός των ασθενών που έχει καταγραφεί μέχρι τώρα από τότε που ξεκίνησε η χρήση του φαρμάκου στην Αμερική, ασθενείς οι οποίοι είχαν υποβληθεί προηγούμενα σε άλλες θεραπείες και καινούργιοι ασθενείς, τόσο σε διαβητικό, τόσο σε ηλικιακή εκφύλιση όσο και με διαβητικό είδημα.
οι ασθενείς οι οποίοι αλλάζουν θεραπεία κυρίως χρησιμοποιούν το Aflibercept, κυρίως αλλάζουν δηλαδή από Aflibercept, τόσο στην ηλικιακή όσο και στον διαβήτη. Στους 12 μήνες βλέπουμε ότι υπάρχει μια βελτίωση της οπτικής οξύτητας στους ασθενείς που υποβάλλονται πρώτη φορά σε θεραπεία, διατήρηση οπτικής οξύτητας σε ασθενείς οι οποίοι έχουν προηγούμενες θεραπείες, τόσο στην ηλικιακή όσο και στο διαβήτη, γιατί για αυτές τις δύο νόσους έχουμε στοιχεία. Και βλέπουμε επίσης και αντίστοιχα τη μείωση του κεντρικού πάχους στις αντίστοιχες παθήσεις, τόσο σε ηλικιακή όσο και σε διαβήτη μετά από κάποιες ενέσεις, και σε καινούριους ασθενείς όσο και ασθενείς που αλλάζουν θεραπεία. Όσο αφορά την ασφάλεια, τα ποσοστά ενδοφθαλμίτιδας που έχουν βρεθεί και έχουν καταγραφεί σε αυτό το μεγάλο αριθμό ενέσεων που έχουν γίνει, πάνω από 160.000 ενέσεις, είναι αντίστοιχα ποσοστά, δηλαδή πολύ χαμηλά ποσοστά. Όσο αφορά τα επεισόδια αγκύτιδας, δεν υπάρχει σημαντική διαφορά με το Aflibercept. Και αντίστοιχη βάση δεδομένων, και θα σας δείξω στοιχεία και από εκεί, υπάρχει και στο Ηνωμένο Βασίλειο, όπου εκεί καταγράφουν ξεχωριστά τους ασθενείς με ηλικιακή εκφύληση. Η μελέτη είναι η Far White και η Neovascular AMD, και αντίστοιχα υπάρχει και για το DME. Και εκεί έγινε καταγραφή των ασθενών με το που ξεκινούν τη θεραπεία με φαρίσιμα από το Μάιο του 2022. Περιλαμβάνονται όλοι οι ασθενείς οι οποίοι μέσα σε αυτή τη μελέτη, οι οποίοι έχουν πάρει έστω και μία ένεση φαρίσιμα. Τα δεδομένα είναι πάλι ενός έτους από τον Ιούνιο του 2022 μέχρι το 2023. Ο αριθμός των ασθενών φυσικά είναι μεγαλύτερος οι ασθενείς οι οποίοι αλλάζουν θεραπεία από αυτούς που έχουν ξεκινήσει. Τα αποτελέσματα όσο αφορά των ασθενών οι οποίοι άλλαξαν θεραπεία κυρίως προέρχονται από την ομάδα του Aflibercept. Το 85% των ασθενών υποβάλλονταν σε Aflibercept. Ο μέσος χρόνος παρακολούθησης είναι στους περισσότερους ασθενείς 3 έως 6 μήνες, με το αντίστοιχο αριθμό ενέσεων που έχουν υποβληθεί από 3,5 έως 3,8 στους ασθενείς. Και εδώ βλέπουμε ότι 80% στους ασθενείς που είχαν 71% στους ασθενείς που είχαν υποβληθεί σε θεραπεία και 80% των καινούριων ασθενών καταφέρουν να πετύχουν μεσοδιάστημα θεραπείας πάνω από 8 εβδομάδες, δηλαδή πάνω από 2 μήνες, που είναι έτσι ένα σημαντικό στοιχείο, και αυτά μιλάμε για δεδομένα πραγματικού, όχι πολυκεντρικών μελετών. Ενώ βλέπουμε ότι στους ασθενείς αυτούς ένα 26% των ασθενών που δεν είχαν υποβληθεί σε θεραπεία και 44% των ασθενών που υποβάλλονται σε θεραπεία έχουν μια πολύ καλή οπτική οξύτητα, και βλέπουμε ότι ακόμα και σε αυτούς τους ασθενείς με καλή οπτική οξύτητα καταφέρουμε το φάρμακο πετυχαίνει βελτίωση της οπτικής οξύτητας για κάποια γράμματα στους ασθενείς. Συνολικά τα ετήσια αποτελέσματα έχουμε αυτό που σας είπα, ότι 28% των ασθενών είναι οι ασθενείς οι οποίοι έχουν υποβληθεί, είναι καινούργιοι ασθενείς. Όσο αφορά την αποτελεσματικότητα, υπάρχει βελτίωση οπτικής οξύτητας πάνω από 5 γράμματα στους ασθενείς που υποβάλλονται για πρώτη φορά μετά από 5 ενέσεις, ενώ η οπτική οξύτητα διατηρείται στους ασθενείς που είχαν προηγούμενη θεραπεία, και ότι καταφέρουν να πετύχουν μεσοδιαστήματα θεραπείας μετά την τέταρτη ένεση διαστάματα μεγαλύτερου των 2 μηνών. Και ότι ένα συντριπτικό ποσοστό, δηλαδή το 98% των ασθενών περίπου, που έχουν υποβληθεί σε θεραπεία, έχουν ξεκινήσει αυτή τη θεραπεία, παραμένουν στην θεραπεία αυτή. Αυτά όσο αφορά την ηλικιακή. Αντίστοιχα είναι τα αποτελέσματα και στον διαβήτη που φαίνονται. Πάλι οι ασθενείς όσοι αλλάζουν θεραπεία είναι κυρίως από Aflibercept. Και εδώ βλέπουμε ότι εδώ το 64% των ασθενών που υποβάλλονται πρώτη φορά σε θεραπεία και το 44% των ασθενών που υποβάλλονταν ήδη σε θεραπεία, που αν μην ξεχνάμε το μεσοδιάστημα, ας πούμε, το μεγαλύτερο στο Aflibercept είναι οι 2 μήνες, αυτοί καταφέρουν να πετύχουν μεσοδιάστημα μεγαλύτερο των 2 μηνών.
Και εδώ ένα μεγάλο ποσοστό επίσης ασθενών, οι οποίοι είναι με πολύ καλές οπτικές οξύδες, είναι 42% στους ασθενείς που δεν έχουν υποβληθεί σε θεραπεία, με τους μισούς που υποβάλλονται σε θεραπεία, και σε αυτούς τους ασθενείς βλέπουμε βελτίωση, όπως φαίνεται στην βελτίωση της οπτικής οξύτητας. Σας είπα ότι τα αποτελέσματα είναι περίπου τα ίδια. Και εδώ πάλι το 99% των καινούριων ασθενών και το 96% των ασθενών που έχουν υποβληθεί σε switch συνεχίζουν να παραμένουν στη θεραπεία με το Faricimab. Συμπερασματικά, λοιπόν, είναι μια καινούργια θεραπεία, η οποία φαίνεται ότι δίνει υποσχόμενα αποτελέσματα, δίνει βελτίωση οπτικής οξύτητας, καταφέρνει σημαντική μείωση του ένδο και υποαμφιστηριδικού υγρού. Φαίνεται, τουλάχιστον από τα δεδομένα καθημερινής πράξης, ότι επιτυγχάνει αύξηση των μεσοδιατημάτων θεραπείας, έχει ένα ασφαλές προφίλ, και αυτά τα δεδομένα που έχουμε είναι πολύ σημαντικά και προέρχονται κυρίως από την καθημερινή κλινική πράξη. Προσωπικά έχω μια εμπειρία περίπου 200 ενέσεων μέχρι τώρα. Οι ασθενείς μας επίσης καταγράφονται, δηλαδή από την πρώτη ένεση καταγράφονται. Θα μπορώ να έχω έτσι στοιχεία και για να συγκρίνω τουλάχιστον σε ένα χρόνο, για να μπορέσω να δω, και νομίζω ότι θα είναι έτσι ενδιαφέρον να δούμε και εμείς από την εμπειρία τη δικιά μας, με αρκετό αριθμό ασθενών, τι πραγματικά συμβαίνει. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχουν ερωτήσεις? Είναι εθαρρυντικά πολύ. Δηλαδή, ιδίως γιατί ο άχαρος ρόλος των νέων φαρμάκων δεν είναι μόνο στα naive, είναι στο switch που πάντα πάνε καλά ή θέλουν να αυξήσουν, και εδώ φαίνεται ότι το εξάμεινο είναι καλό. Βέβαια είναι της βιομηχανίας αυτά τα παιδιά, αλλά σίγουρα είναι πάρα πολύ αξιόπιστα. Έχεις κανένα στοιχείο ή έχεις γνώση για τα ανεξάρτητα, αυτά που έρχονται, έχει κάποιος ανακοινώσει κάτι? Όχι, αυτές οι μελέτες ήταν από, δηλαδή από στοιχεία... Ναι, γενικώς το μεσοδιάστημα είναι από 3 ως 6 μήνες, είναι πολύ νωρίς. Ναι, και εγώ ένα τρίμηνο έχω, γι' αυτό δεν έβγαλα δικά μου στοιχεία, γιατί νομίζω ότι είναι πάρα πολύ. Ναι, φαίνονται ότι είναι ενθαρρυντικά. Κοίτα, αν πάρουμε. Εγώ έχω ένα question mark σε σχέση με τη διαιτητική θεραπεία. Πόσο με τη διαιτητική δράση. Νομίζω ουσιαστικά η αναστολή του VEGF-α είναι που παίζει ρόλο. Σίγουρα το Faricimab δίνει. Γιατί έχουμε πιάσει εδώ και αρκετά χρόνια ένα ταβάνι κέρδους της φαρμακοθεραπείας. Άρα ξέρουμε ότι όταν αναστέλεις τον VEGF-α, ό,τι και να γίνει, στα 2 χρόνια θα έχεις ένα συγκεκριμένο αριθμό γραμμάτων που θα κερδίσεις. Αν το κάνεις σωστά, βγαίνεις τώρα μια του χρόνου. Αν τις κάνεις σωστά τις ενέσεις, ό,τι και να γίνει, θα πιάσεις ένα συγκεκριμένο αριθμό γραμμάτων στα 2 χρόνια. Τέλειωσε. Αυτό δεν ξεπερνιέται. Το παιχνίδι της φαρμακοθεραπείας παίζεται στο πώς θα πιάσεις αυτά τα 2 χρόνια με λιγότερες ενέσεις και μεγαλύτερα μεσοδιαστήματα. Φαίνεται ότι το Faricimab είναι μέσα στις ενέσεις που, εντάξει, το τετράμινο κρατήσει το μικρό καλάθι, το τρίμηνο είναι που θα παίξει, το πιάνει. Σίγουρα είναι καινούριο φάρμακο, σίγουρα το χρησιμοποιήσουμε, και περιμένουμε και το Eylea το 8, που από τις πρώτες μελέτες φαίνεται ότι πιάνει το ίδιο. Τρίμηνο και λίγοι κάποιοι τετράμινο. Βέβαια, για να πούμε την αλήθεια, επειδή κάνουμε, όπως έχουν πει κάποιοι, εγώ επειδή είμαι διπλός, κάνω στο ιδιωτικό ιατρείο treatment extend, στο δημόσιο έκανα EOP treatment. Αυτό ήταν όταν πάρεις την ένεση. Θα έρθεις τώρα σε εμάς και θα κάνεις ιδιωτικού ιατρείο. Τους είδαμε σε τρίμηνο, επειδή καθυστερούσε EOP, όχι για άλλο λόγο. Δεν είδαμε φοβερά πράγματα να πάνε άσχημα. Με το απλό. Με το Eylea, το 4. Δεν είδαμε δηλαδή να χάνονται οράσεις ή να αναπτύσσεται ίνωση όταν καθυστερούσαμε λίγο λόγω των δεδομένων και κάναμε ένα τρίμηνο. Ότι έχουμε κάτι πολύ γερό στα χέρια μας ισχύει. Αυτό είναι σίγουρα ακόμα καλύτερο. Το υπάρχουν, αλλά φαίνεται ότι αυτό που λες τώρα. Σε πολυμοειδή τι έχετε δει, που δεν πήγαινε καλά με τα προηγούμενα? Το αφλίπερες πήγαινε κάπως. Ναι, είχαμε αποτελέσματα. Αν δεν πάει καλά με τους anti-VEGF, θέλει και μια βοήθεια. Δεν έχουμε στοιχεία συγκεκριμένα. Δεν έχουμε στοιχεία. Είχανε μέχρι τώρα μονοθεραπεία, λέγανε με το Eylea, με τη μελέτη Planet. Δεν δουλεύει τέλεια η μονοθεραπεία. Θέλουμε και συμπλήρωμα. Το ελιζεράκι το πολύ κοντά. Αν είναι εκτός. Και με το αφλίπερες. Ναι. Το αφλίπερες όμως δούλευε καλύτερα από ό,τι ενδεχομένως τα παλαιότερα. Σίγουρα είχε στη μελέτη
Δούλευε καλύτερα από το ρανιμπίζουμα. Δούλευε σε... Μελέτη για ανάπτυξη αντισωμάτων στα αντισώματα υπάρχει. Αυτό γιατί σίγουρα... Αναφέρεται και αυτό, δηλαδή θα πρέπει να το έχεις αυτό, την ταχυφυλαξία, ας πούμε, πιθανή ταχυφυλαξία. Προσπαθούσαν να γνωρίσουν οι κυκλοφορούντα αντισώματα. Ναι, κάποια κυκλοφορούντα θα είναι δύσκολο. Θα πρέπει να δει κανένας. Δηλαδή θα είχε ενδιαφέρον αυτά που δεν πάνε καλά. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Γενικώς στην Αμερική, αυτό που υπάρχουν δεδομένα είναι ότι στο switch δεν ακολουθείτε απαρέγκλητα ή το loading dose, η δόση φόρτισης, δηλαδή να κάνω 4 ενέσεις. Και νομίζω ότι δεν ξέρω αν θα μειώσει την αποτελεσματικότητα του φαρμάκου, αλλά και στο δικό μου το μυαλό δεν είναι όταν αλλάζω ένα anti-VEGF να μπω με ένα loading dose, γιατί ούτως ή άλλως είμαι σε ένα anti-VEGF περιβάλλον. Ναι. Ναι, δεν υπάρχει guidelines σε αυτό. Νομίζω αυτό είναι και αυτή είναι η σημασία, ας πούμε, της καθημερινής κλινικής πράξης ή της αντίληψης του γιατρού. Στο δικό μου το μυαλό, ας πούμε, το να κάνω μία δόση φόρτισης σε ένα μάτι στο οποίο υπάρχει ένα anti-VEGF, ούτως ή άλλως φορτίο και επίπεδο μέσα, δηλαδή θα προτιμούσα, ας πούμε, να ξεκινήσω με μία δόση και να ξανακάνω τη δεύτερη δόση, όχι στο μήνα, αλλά να την ξανακάνω στη δόση εκεί που στο προηγούμενο φάρμακο έβλεπα την ενεργότητα. Για να μπορέσω εκεί να φορτίσω και να αρχίσω να αυξάνω μετά το μεσοδιάστημα. Όχι, δεν είναι θέμα αμφωτερόπλευρης, ταυτόχρονης αμφωτερόπλευρης. Ναι, δεν είναι... Ναι. Από εβδομάδα και τα λοιπά θεωρείται και από την ίδια την εταιρεία, ναι. Γιατί δεν υπάρχουν στοιχεία της ταυτόχρονης χορήγησης όσο αφορά τη συστηματική... Ναι. Αυτό που είπε ο κύριος Μαρκομιχελάκης, που είναι σημαντικό για τα αντισώματα, η ανάπτυξη refractory case, ανθεκτικών περιστατικών στη θεραπεία, έχει αποδοθεί όχι στη δημιουργία αντισωμάτων, αλλά στην εξοικείωση των VEGF-R1 και VEGF-R2, στην εξοικείωση των υποδοχέων του VEGF-Α. Και αυτό γιατί μπήκε σαν θεωρία, γιατί είχαμε δει ότι στο switch, π.χ. από αβάστιν σε λουσέντις ή από λουσέντη σε αβάστιν, που έχουν την ίδια αντιγονική δραστηριότητα, γιατί το... Δεν είναι τα ίδια μόρια. Ναι, αλλά το... Ναι, είναι κομμάτι όμως. Αλλά το λουσέντις είναι προϊόν αντιγονικό του αβάστη. Δηλαδή το ένα είναι μονοκλονικό αντίσωμα. Και το άλλο είναι FAB, είναι κομμάτι του αντισώματος. Ενώ τα άλλα είναι διαφορετικά. Επομένως το αντίσωμα που θα δημιουργεί εναντίον του αντισώματος θα διαφορετικό. Επομένως ισχύει η θεωρία της ταχυφυλαξίας. Μπράβο, της εξοικείωσης του υποδοχέα του VEGF-R1 και VEGF-R2. Λοιπόν, δεν θα τα λύσουμε όλα φέτος, είπαμε πριν. Ναι, σίγουρα δεν λύνονται. Για να προχωρήσουμε λίγο, γιατί... Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.